Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω τις τάπες Survivor που έχω και αστέρια του Basketball 2017 και θα ανοίξουμε δύο φακελάκια αστέρια Champions 2017. Πάμε να σας δείξω την πρώτη τάπα Survivor που έχω. Είναι ο Ντάνος από τους Διάσημους. Δεύτερη τάπα, η Ειρήνη Κολυδά από τους Μαχητές. Τρίτη τάπα, πάλι η Ειρήνη Κολυδά από τους Μαχητές, αλλά σε διαφορετική εικόνα. Τέταρτη τάπα, η Λάουρα από τους Διάσημους. Πέμπτη τάπα, πάλι η Λάουρα. Έκτη τάπα, ο Γιώργος Σανιώτης. Και έκτη τάπα, ο Γιώργος Σανιώτης. Τώρα πάμε να σας δείξω τις τάπες NBA, αστέρια του Basketball 2017. Πρώτος από τις Cavaliers, ο James Jones. Δεύτερος, ένας από την Ανατολού Εφές, ο Περμέντε Οσμάν. Τρίτος, ο Mike Conley, κάπως έτσι. Και τέταρτος, ένας από τους Milwaukee, ο Νταλαβεντόβα, κάπως έτσι. Δύσκολα ονόματα. Ο Νικόλα Κάλινιτς από την Φερνέρμπαχτσε και από την Τζεσεκά ο Ντεχολό. Τώρα θα ανοίξουμε τα δύο φακελάκια αστέρια Champions 2017. Πάμε για το πρώτο φακελάκι. Το φακελάκι περιέχει 3 τάπες. Από την Bayern ο Μίλερ, πρώτη τάπα. Δεύτερη τάπα από την Παρίσεν, ο Αγκοστίν, κάπως έτσι. Και τρίτη τάπα, ο Αντουάρ. Ναι, κάτι τέτοιο. Τώρα το δεύτερο φακελάκι. Αυτός μπορεί να προφέρεται και αλλιώς, βασικά δεν τον ξέρω. Δεύτερο φακελάκι. Ο Σάβιτς από την Ατλέτικο. Πάλι από την Ατλέτικο ο Σέρσι. Και τρίτη τάπα ο Θιάγκο από την Bayern. Άρα τώρα θα σας δείξω όλες τις τάπες μου που έχω τύχει. Περιμένετε. Αυτές είναι οι τάπες. Τάπες Survivor, τάπες ποδοσφαίρου και τάπες του μπάσκετ. Αυτό ήταν το βίντεο, γεια σας. Άμα θέλετε κι άλλα τέτοια βίντεο, κάντε like και subscribe. Γεια σας.